Καλημέρα, καλή Πρωταπριλιά να έχουμε. Για να δούμε τα λουλούδια. Εδώ είναι η ελστρομέρειά μας. Περιμένουμε να φουντώσει η ελστρομέρειά μας λοιπόν. Εδώ έχω την αλόε βέρα, την αλόη μας. Και πάμε να δούμε. Εδώ έχουμε τη βιγόνια την αναρριχόμενη. Άρχισε να πετάει νέα φύλλα από πάνω. Το είχα για ξερό εγώ και θα το πετούσα. Γιατί νόμιζα ότι δεν άντεξε. Αλλά δείτε εδώ, έβγαλε νέα βλαστάρια. Πήραμε και καινούριο φυτό. Αυτό εδώ το παραγγείλαμε από το διαδίκτυο. Ονομάζεται εχμέα. Έχει ένα ωραίο ροζ λουλούδι στη ροζέτα του. Αυτό εδώ, τα μόβ που βλέπετε μέσα στο βάθος, αυτά τα μόβ, είναι τα λουλούδια του. Τα άλλα είναι βράκτια φύλλα όπως της βουκαμβίλιας. Ωραίο λουλούδι, σε πολύ καλή τιμή από το ίντερνετ. Γιατί δεν το βρίσκω σε φυτόρια της περιοχής μου. Πανέμορφο φυτούλι, με ωραίο λουλουδάκι, η αχμαία μας λοιπόν. Πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Εδώ έχω την ήριδα. Όπου η ήριδα έχει περάσει από 1000 μοίρια όσια, αλλά δόξα τω Θεώ, έδωσε. Δεν χάθηκε τελείως η ήριδά μας. Εδώ είναι η αμαριλίδα. Εδώ είναι η αμαριλίδα μας. Με τα πολύ ωραία φύλλα για την ώρα. Εδώ είναι το λίλιουμ το λαβών. Αυτό της φωτογραφίας εκεί. Άρχισε να ξεπετάει. Εδώ είναι το πλουμπάγκο. Άρχισε να ξεπετάει και αυτό. Άρχισε να γεμίζει. Το πλουμπάγκο μας. Εδώ έχουμε το Satisfaction, το Lilium, αυτό της φωτογραφίας εκεί. Πολύ ωραία. Φούντωσε και αυτό. Να δούμε τι θα δώσει, αν δεν σάπισε από τις βροχές του χειμώνα και του φθινοπόρου. Εδώ έχουμε τον κρίνο της Παναγίας. Όπου ο κρίνος της Παναγίας φούντωσε, γέμισε και δίνει. Και δίνει ο κρίνος της Παναγίας. Το κρινάκι της Παναγίας λοιπόν. Θα αρχίσει να ψηλώνει σε λίγο καιρό. Εδώ έχουμε το ρινχόσπερμο που είναι γεμάτο λουλούδια. Σε όλα τα κλαδιά του έχει λουλούδια. Να φουντώσει και να μου σχοβολήσει και αυτό. Το ρινχόσπερμό μας λοιπόν. Με τα υπέροχα λουλουδάκια του. Γεμάτο μπουμπούκια είναι. Εδώ είναι η ρολογιά, η πασιφλόρα. Ό,τι κατάφερα να κρατήσω το χειμώνα. Ό,τι κατάφερα να κρατήσω από το χειμώνα που μας πέρασε. Στη ρολογιά. Θα ξαναδώσει και θα φουντώσει. Εδώ είναι η λαντάνα μας, η οποία δεν πτωείται, είναι γεμάτη νέους βλαστούς από κάτω μέχρι πάνω. Γεμάτη. Γεμάτη νέους βλαστούς η λαντάνα.
όπου θα τις αλλάξουμε και γλαστρούλα σε λίγο καιρό. Υπέροχη και η λαντάνα και ερχόμαστε στην βουκαμβίλια μας. Η βουκαμβίλια που έχει ήδη νέους γλαστούς. Η βουκαμβίλια. Εδώ έχουμε την κάνα τη Λούσιφερ, όπου άρχισε να ξεπετάει νέα ριζώματα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, γεμάτη είναι. Γεμάτη ριζώματα είναι η κάλα, η Λούσιφερ, η κάνα. Και εδώ έχουμε την κάλα, τη λευκή, αλλιώς το λένε και κρίνο της Παναγίας το συγκεκριμένο, γιατί είναι λευκό. Φέτος το γλιτώσαμε, δεν μαλλιοτραβήχτηκε, ούτε σκίστηκε, ούτε τίποτα, οπότε θα δώσει ικανοποιητικά λουλούδια για φέτος το συγκεκριμένο φυτούλι, που είναι πολύ ωραίο. Εδώ έχουμε το τριφύλι μας, ή η οξαλίδα μας αλλιώς, με τα ωραία λουλούδια. Περιμένω να δώσει λουλούδια και αυτό. Αν και έχει μπουμπούκια βλέπω. Εδώ είναι μπουμπούκι αυτό. Είναι μπουμπουκάκι αυτό. Πολύ ωραίο. Και εδώ. Μια κάνα πάλι. Κόκκινη αυτή όμως. Εδώ έχουμε το πουλί του παραδείσου. Εδώ έχουμε το πουλί του παραδείσου. Πορτοκαλί και λευκό. Με τα ωραία, τα μεγάλα του τα φύλλα. Πολύ ωραία φύλλα έχει το πουλί του παραδείσου. Και στη σεφλέρα μας. Ερχόμαστε στη σεφλέρα, την ωραία. Βάλαμε με μεγαλύτερο στήλο για να αναρριχηθεί. Ας ελπίσουμε ότι θα αρχίσει να μεγαλώνει και να βγάζει νέα φύλλα, να γίνει πανέμορφο. Η σεφλέρα μας λοιπόν. Αυτά τα φυτούλια μας. Άνοιξη του 2024. Μετά πουλιά του παραδείσου. Τις κάνες, τις σκάλες, τα λίλιουμ και τα αναρριχόμενά μας. Αλλά εμένα μου άρεσε αυτό που παρήγγειλα και μου φέραν από το διαδίκτυο. Πολύ ωραίο. Η βασίλισσά μας είναι αυτή. Πανέμορφο φυτό. Και θα σας χαιρετήσω με την αιχμαία λοιπόν. Θα σας χαιρετήσω με την αιχμαία μου. Καλή Πρωταπριλιά να έχετε. Γεια σας.